Διαδικασία και βαθμολογία των εξετάσεων ηθαγένειας. Η εξέταση χωρίζεται σε 3 μέρη. Στο μέρος Α, που διαρκεί 150 λεπτά, εξετάζονται οι θεματικές ενότητες, δηλαδή 4 ερωτήσεις γεωγραφίας, 6 ιστορίας, 4 πολιτισμού και 6 αποθεσμούς του πολιτεύματος, καθώς και η κατανόηση και παραγωγή γραπτού λόγου, δηλαδή 1 από τα 100 κείμενα με τις ερωτήσεις τους. Μετά ακολουθεί διάλειμμα 15 λεπτών. Στο μέρος Β, που διαρκεί 15 λεπτά, εξετάζεται η κατανόηση προφορικού λόγου, δηλαδή 1 από τα 50 ηχητικά. Την ηχογράφηση θα την ακούσετε 2 φορές με 3 λεπτά διάλειμμα ανάμεσα. Στο μέρος Γ, που διαρκεί επίσης 15 λεπτά, εξετάζεται η παραγωγή προφορικού λόγου, δηλαδή 1 από τα 25 προφορικά θέματα. Για να περάσεις τις εξετάσεις, πρέπει να μαζέψεις συνολικά τουλάχιστον 70 βαθμούς στους 100. Αλλά αυτό το 70% πρέπει να αποτελείται από τουλάχιστον 40 βαθμούς στη γλώσσα, δηλαδή προφορικά, γραπτά και ηχητικά, και τουλάχιστον 20 βαθμούς στις ερωτήσεις ιστορία, γεωγραφία κτλ. Ας δούμε ένα παράδειγμα επιτυχίας. Παίρνεις 45 στη γλώσσα και 25 στις θεματικές ενότητες. Το σύνολο είναι 70. Πέρασες τα όρια, άρα πέρασες τις εξετάσεις. Ας δούμε τώρα ένα παράδειγμα αποτυχίας. Παίρνεις 65 στη γλώσσα, πολύ καλά δηλαδή, αλλά μόνο 15 στις ερωτήσεις ιστορία, γεωγραφία κλπ. Το σύνολο είναι 80 που φαίνεται άριστο. Όμως δεν περνάς γιατί στις θεματικές ενότητες δεν έφτασες στους 20 βαθμούς που χρειάζεσαι. Πώς μοιράζονται οι βαθμοί? Στις θεματικές ενότητες, που δίνουν 40 βαθμούς συνολικά, κάθε σωστή απάντηση δίνει 2 βαθμούς. Στη γλώσσα, που δίνει 60 βαθμούς συνολικά, η βαθμολογία χωρίζεται σε 3 κομμάτια. Το πρώτο είναι η κατανόηση και παραγωγή γραπτού λόγου με 30 βαθμούς. 18 από τα 2 πρώτα μέρη, δηλαδή έναν ανασωστή απάντηση, και έως 12 από το τρίτο μέρος, όπου γράφεις ένα κείμενο. Το δεύτερο κομμάτι είναι η κατανόηση προφορικού λόγου με 15 βαθμούς. 10 ερωτήσεις, 1,5 βαθμό η κάθε μία. Το τρίτο κομμάτι είναι η παραγωγή προφορικού λόγου με 15 βαθμούς, όπου αξιολογείται η ομιλία σου. Όλη η ύλη για τις εξετάσεις στο κινητό σου. Κατέβασε το Ηθαγένεια Quiz δωρεάν από το link στο προφίλ και αν σου αρέσει, αναβάθμισε σε Premium.